Σναπ, κέρδισα. Η Πέπα και η Σούζη είναι πολύ καλές φίλες. Ναι. Σναπ, ξανακέρδισα. Άντε γάμι σου παιδάκι! Άντε βλάκα! Γάμο το μουνί της θείας! Γαμημένε! Κρίμα ρε που χαιρόταν ο μπαμπάς ότι έκανε το γιο! Πού να ξέρει τι μαλάκας ήτανε! Ρε πουστάρο πούσταρε! Η μαμά Προβατίνα είναι εδώ. Ήρθε να πάρει τη Σούζη. Πέπα, πες γεια σου στη Σούζη. Ψήφα μότρ μου. Άντε γαμίσε μαλάκα το μουνί που σπέταγε. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ετοιμάζει το βραδινό. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε τρώμε. Έφτιαξα σπαγγέτι. Μπαίνεις σε γραφείο χωρίς να χτυπήσεις πόρτα. Ξαναβγαίνεις, χτυπάς. Γεια σας, κύριε.